Καλωσορίσατε στο Λαζόν. Είναι ένα βιβλιοκαφέ, όπως το βλέπετε, που έχουμε ανοίξει αρχές Αυγούστου. Εδώ η ιδέα είναι να φιλοξενούμε βιβλία από διάφορες γλώσσες, από διάφορες χώρες, αλλά κυρίως πολιτικά, και να κάνουμε και παρουσιάσεις όπως αυτή που κάνουμε σήμερα, από βιβλία που μας άρεσαν πάρα πολύ. Αυτό το βιβλίο θέλαμε και είμαστε πολύ χαρούμενοι με τον Νικόλα που το παρουσιάζουμε απόψε, γιατί εγώ προσωπικά είχα πάει στην Παλαιστίνη το 2006, δηλαδή ένα χρόνο πριν το 2007 που ήταν το πιο μεγάλο σου ταξίδι στην Παλαιστίνη, πάνω στο οποίο βάσισες κάποια κομμάτια αυτού του βιβλίου, και όταν διάβασα αυτό το βιβλίο μου θύμισε λίγο και εμένα το ταξίδι μου που είχα κάνει τότε στη Δυτική Όχθη, και έτσι είπαμε απόψε να κάνουμε μία παρουσίαση όπου θα παρουσιάσει ο Βασίλης το βιβλίο του, αλλά θα παρουσιάσω και εγώ κάποιες φωτογραφίες από το ταξίδι που είχα κάνει τότε. Για να το πω λίγο πολύ σύντομα, τότε ήμουν φοιτήτρια στην αρχιτεκτονική στις Βρυξέλλες, και μας είχαν προτείνει στο πλαίσιο ενός φεστιβάλ για την Παλαιστίνη να ανταλλάξουμε, να κάνουμε ανταλλαγή φοιτητών, να πάμε 10 φοιτητές από τις Βρυξέλλες στην Δυτική Όχθη και οι 10 Παλαιστίνοι να έρθουν στις Βρυξέλλες και να κάνουμε κοινά project. Αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα και να καταλάβω πώς παίζει ρόλο η αρχιτεκτονική στην απεικιοκρατία και στον πόλεμο, αλλά και να έχω κάποιες εικόνες από διάφορες πόλεις, τις οποίες περιγράφεις μέσα στο βιβλίο. Και έτσι είπαμε να σμίξουμε την αρχιτεκτονική σκοπιά με τη δικιά σου, που είναι και ποιητική και πολιτική κτλ. Δεν ξέρω αν θες εσύ, Κώστα, από τις εκδόσεις, να πεις μία φράση και μετά να δώσουμε το λόγο στο Βασίλη. Ήταν μία φράση, ήθελα να πω μέσα από το βιβλίο του Βασίλη. Το κείμενο αυτό πολλοί ίσως το γνωρίζουν από μια παλιότερη παρουσίαση στο περιοδικό Πανοπτικών, πριν από αρκετά χρόνια. Αλλά μιλώντας με τον Βασίλη και με φίλους, θεωρήσαμε ότι είναι καλό να υπάρχει μέσα αυτή την πολύ σκληρή συγκυρία που είναι σήμερα. Εγώ θέλω να επισημάνω μία φράση που είναι συμπερασματική κάπως του Βασίλη, πρόσφατη, συνομιλίας του 24, που μπορεί να θεωρηθεί και σαν κάπως πρόκληση μέσα σε αυτή την παρουσίαση να απαντηθεί και να εξηγηθεί. Λέει ο Βασίλης, σελίδα 44, η Παλαιστίνη δεν χρειάζεται τον κόσμο, έτσι κι αλλιώς είναι μόνη. Η ανθρωπότητα χρειάζεται την Παλαιστίνη. Σε αυτή τη φράση θα πιάσει να εστιάσουμε. Ωραία. Πριν πάμε στο βάθος του, έτσι λίγο να μας πεις για ποιους λόγους πήγες στην Παλαιστίνη και πώς βρέθηκες εκεί. Πήγα τυχαία στην Παλαιστίνη. Αν θυμηθώ πολύ παλιά, όταν ήμουν νέος, ταξίδευα, αλλά είχα πει ότι υπάρχουν δύο χώρες στον κόσμο που δεν θέλω να επισκεφθώ τότε. Ήταν η Νότιος Αφρική, το Απαρτχάιντ, και το Ισραήλ. Το έλεγα κάπως έτσι ελαφρά την καρδία, χωρίς να το σκεφτώ πάρα πολύ. Ένιωθα έτσι μια πόθηση από τα καθεστώτα αυτά. Η αλήθεια του μνήμη της Νότιος Αφρική μας άφησε χρόνους. Η Παλαιστίνη και το Ισραήλ συνεχίζουν σε αυτή την πορεία του χαμού, η οποία είναι τώρα 80 χρόνια που καλά κρατεί. Το είχα πει, αλλά δεν το έκανα. Κάποια στιγμή βρέθηκα στην Κύπρο, μαζί με πολύ αγαπημένους ανθρώπους, και από εκεί πέρα ήταν απέναντι, ήταν η Χάιφα. Όταν είσαι μάλιστα στην Ανατολική Κύπρο, πέρα από τη Λάρνακα, νιώθεις πάρα πολύ την εγκύτητα της Υπήρου.
είτε από το καράβι που μπήκαμε από τη Ρόδο για να πάμε στην Κύπρο, νιώθαμε πλέον ότι πηγαίνουμε κάπου αλλού. Δηλαδή, περάσαμε μια θάλασσα, κοιμηθήκαμε, ξυπνήσαμε στο καράβι. Ένα ταξίδι που δεν είχα φανταστεί ποτέ θα το κάνω στη ζωή μου. Οι προσκυνητές που πηγαίνανε, ταξιδιώτες που πηγαίνανε, που θα συνεχίζανε να πηγαίνουν. Πρωτόφαντα πράγματα. Εμένα μου αρέσουν τα σύνορα. Πάντα νιώθω μια έλξη και ένα δέος να πλησιάζω τα σύνορα. Οποιαδήποτε σύνορα. Κρατικά σύνορα, αλλά ακόμα και σύνορα, δηλαδή και εδώ πέρα έχουμε την εμπειρία. Όταν περάσεις ένα νοητό όριο σύνορο κάτω από την Ομόνια, νιώθεις ότι παίρνεις κάπου αλλού. Ας φανταστούμε ότι περνάς θάλασσα και φτάνεις σε μια χώρα σαν την Κύπρο, όπου η Κύπρος είναι κατά κάποιο τρόπο ενταγμένη μέσα στο σύστημα της Μέσης Ανατολής και ξαφνικά λες, ας κάνω ένα βήμα ακόμα, ας πάω λίγο παραπέρα, απέναντι την Χάιφα. Είχαμε φίλους Ισραηλινούς, οι οποίοι ερχόντουσαν στη δεκαετία του 80, ερχόντουσαν στη Ρόδο και λέμε δεν πάμε να τη δούμε. Ήταν ένα ταξίδι το οποίο από τη Χάιφα στο Τελαβίβ, από το Τελαβίβ στην Ιερουσαλήμ, από εκεί στη Ραμάλα, από εκεί πίσω πάλι, μετά κάτω προς το Ειλάτ, το νότιο όριο του Ισραήλ, μετά στο Σινά, Αίγυπτο και καταλήξαμε στο Κάι. Στην επιστροφή ανεβαίνοντας, πήγα στη Γάζα. Το 1992 ήταν η πρώτη Ιντιφάντα, η κατάσταση ήταν πολύ σκληρή. Από την πρώτη στιγμή όμως που πάτησαμε το πόδι εκεί πέρα, αρχίζεις πλέον να υποψιάζεσαι. Δεν είχα ιδιαίτερη γνώση της περιοχής, αλλά όταν περνάς ένα σύνορο, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο, φτάνεις σε ένα όριο, περνάς το σύνορο, είσαι σε μια νέα κατάσταση και αρχίζει αυτή η νέα κατάσταση όσο είσαι μέσα εκεί και όσο προχωράς να σε διαποτίζει. Αρχίζεις να καταλαβαίνεις πού βρίσκουμε εδώ πέρα, τι είναι εδώ τώρα. Αυτό που έκανε εντύπωση σε πρώτη, πέρα από την αλλαγή των τόπων, ήταν το γεγονός της κατοχής. Δηλαδή έβλεπες μέσα στις αραβικές γειτονιές τα εβραϊκά περίπολα, με τα όπλα, τα κράνη, έβλεπες τα βλέμματα, το βλέμμα του Άραβα, ο οποίος κοιτάει την περίπολο, το βλέμμα του πιτσιρικά, οι άλλοι που θα πετάξουν πέτρες, το κυνηγητό. Αρχίζεις και ξυπάζεσαι πλέον. Λες πού βρέθηκα. Η επιστροφή μπαίνοντας στη Γάζα βέβαια ήταν ένα πράγμα το οποίο ήταν πολύ βαρύ. Πολύ βαρύ. Εγώ ξαναπήγα σε αυτές τις περιοχές, ξανά και ξανά και ξανά. Μπορεί να πήγα την πρώτη φορά από μια αίσθηση της περιπέτειας. Νομίζω όμως ότι μετά συνέχισα να πηγαίνω, ίσως από μια βαθύτερη ανάγκη, ας το πούμε έτσι, να υπηρετήσω μια υπόθεση αλήθειας. Να δω τι συμβαίνει, πολύ δηλαδή με συνεπήρε το ζήτημα της δικαιοσύνης. Τι γίνεται εδώ πέρα. Και σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω ότι με τα χρόνια όπως περνάνε και πηγαίνοντας ξανά και ξανά, ότι εκεί πλέον παίζεται κάτι πολύ μεγάλο. Κάτι πολύ κεντρικό στον κόσμο μας. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Και πολύ κεντρικό και για σένα από ό,τι φαίνεται. Ναι, ήταν πολύ όχι, για μένα δεν ήταν για μένα, δεν ήταν υποκειμενικό αυτό. Ναι. Άρχισα να καταλαβαίνω ότι έμπλεξα σε μια πολύ βαθιά υπόθεση. Δεν ήταν δηλαδή ίσως μια τοπική σύγκρουση η οποία θα λήξει σε 5-10 χρόνια, είναι μια σύγκρουση κεντρική στο καιρό μας. Μια πολεμική σύγκρουση η οποία είναι κεντρική. Κάτι συμβαίνει εκεί, στο οποίο θα επανέλθουμε. Ωραία. Λοιπόν, το βιβλίο σου ξεκινάει με κάποιες διαπιστώσεις, οι οποίες είναι κάτι σαν ένα συναίσθημα που έχεις μετά από τα ταξίδια σου εκεί, αλλά είναι και πολύ εύστοχες, ας το πούμε, εγώ τις βρήκα δηλαδή, και μου αρέσανε να τις διαβάσω τώρα, γιατί σαν να βγήκα λίγο από αυτό το
τη συνεχή κουβέντα για το τι έγινε από τις 7 Οκτωβρίου 2013 μέχρι σήμερα. Δηλαδή, μιλάμε σήμερα για την Παλαιστίνη με ένα πολύ βίαιο τρόπο και αναφερόμαστε ειδικά σε αυτά τα γεγονότα και σε ό,τι έχει γίνει μετά, γιατί άλλαξε όλο το χάρτη της Μέσης Ανατολής και είναι και μια γενοκτονία πολύ σοβαρή. Αλλά το να διαβάσω το βιβλίο σου με έφερε πίσω σε κάτι που είναι επίσης ουσιαστικό και δεν συζητιέται. Και άρα ήθελα να κρατήσω 2-3 διαπιστώσεις που έκανες. Η πρώτη ήταν αυτή που γράφεις ότι το Ισραήλ με την ίδρυσή του έθεσε 3 όρους στον εαυτό του σχετικά με το τι θέλει να είναι. Δημοκρατικό, στο έδαφος της ιστορικής Παλαιστίνης ή μικρό γάμα, εβραϊκό κράτος. Ή και εβραϊκό κράτος. Δηλαδή έχει αυτά τα 3. Και εβραϊκό κράτος. Και λες εσύ ότι μόνο τους 2 από τους 3 δύναται να εκπληρώσει. Θέλω λίγο, αν μπορείς να εξηγήσεις λίγο πώς το είδες αυτό όντας εκεί, ας πούμε, και πώς το κατάλαβες και πώς το εννοείς αυτό το πράγμα. Αν δεν. Λέω ότι οι πατέρες του Ισραήλ έθεσαν αυτούς τους 3 όρους. Δηλαδή, εδώ πέρα είναι κάπως λίγο σαν μαθηματικά αυτό το πράγμα. Το έδαφος όλου του Ισραήλ, της ιστορικής Παλαιστίνης, δηλαδή αυτό που είναι τώρα Ισραήλ μαζί με τη Δυτική Όχθη και μαζί με τη Γάζα, αυτό θεωρούμε ας πούμε την ιστορική Παλαιστίνη, ήθελαν να είναι δημοκρατικό. Ήθελαν να είναι εβραϊκό κράτος. Αν είναι δημοκρατικό και εβραϊκό κράτος, δεν χωράνε οι Άραβες. Αυτοί που ζουν μέσα στο Ισραήλ και αυτοί που ζουν στη Δυτική Όχθη και στη Γάζα. Γιατί σε ένα εβραϊκό κράτος πώς θα είναι, δηλαδή οι Άραβες θα είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Αυτό που είναι τώρα. Αν υπάρχουν πολίτες δεύτερης κατηγορίας, δεν μπορεί να είναι δημοκρατικό. Με αυτή την έννοια, δηλαδή θέλει να έχει προσοχή αυτό το σημείο, είναι πολύ ευαίσθητο. Δεν μπορούν αυτοί οι 3 όροι να εκπληρωθούν μαζί. Οι 2 όροι μαζί, δηλαδή να είναι δημοκρατικό και εβραϊκό, αν διώξουν τους Άραβες, μπορεί να γίνει. Από τη στιγμή που είναι οι Άραβες μέσα, η Παλαιστίνη, μπορεί να είναι μπορεί να είναι εβραϊκό και αν σε όλο το έδαφος της Παλαιστίνης δεν μπορεί να είναι δημοκρατικό. Εάν είναι εβραϊκό και στο έδαφος, ναι, δεν μπορεί να είναι δημοκρατικό. Αν είναι δημοκρατικό και εβραϊκό, δεν μπορεί να είναι σε όλο το έδαφος της Παλαιστίνης. Δηλαδή πρέπει ένα κομμάτι να το ξεχωρίσουν. Πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Δηλαδή τη Γάζα τη βομβαρδίζουν, τη Δυτική Όχθη τη συνέχεια περνάνε μέσα διαδρόμους, φτιάχνουν οικισμούς, την επικίζουν. Κατά κάποιο τρόπο δηλαδή αποκλείεται να ξαναγίνει η Δυτική Όχθη μια οντότητα, μια περιοχή η οποία να μπορεί να δημιουργήσει κράτος. Αυτό σημαίνει σε πολλά πράγματα στη ζωή. Δηλαδή βάζεις κάποιους όρους και δεν μπορείς να τους εκπληρώσεις όλους. Δηλαδή κάπου κάτι λείπει και αυτό κατά κάποιο τρόπο είναι αυτό που δημιουργεί τα προβλήματα, δημιουργεί τους πολέμους. Υπάρχει πριν από αυτό υπάρχει ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Είναι ότι αυτοί οι οποίοι κατέβηκαν σε κατά μάζες στο Ισραήλ μετά το 1945, το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οι οποίοι πολλοί από αυτούς τους ερχόντουσαν τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, κατά κάποιο τρόπο αυτοί είχαν θέσει, αυτό έχει πολύ σημασία νομίζω να εξηγήσουμε, είχαν θέσει στο μυαλό τους ότι δηλαδή είχαν μάλλον ένα δίλημμα. Οι Εβραίοι οι οποίοι βγήκαν από τα στρατόπεδα, 2 πράγματα μπορούσαν να πούν. Ή αυτό που συνέβη σε εμάς, δεν θα επιτρέψουμε σε κανένα να ξανασυμβεί στην ανθρωπότητα, ποτέ στην ιστορία. Ή αυτό που συνέβη σε εμάς, δεν θα επιτρέψουμε να ξανασυμβεί σε εμάς.
Αν είχαν επιλέξει το πρώτο, αυτό που συνέβη σε εμάς δεν θα ξανασυμβεί σε κανέναν στην ιστορία, τότε θα είχαν κατά κάποιο τρόπο τεθεί επικεφαλής μιας παγκόσμιας ανθρωπιστικής πρωτοπορίας. Θα ήταν οι φύλακες. Να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Αυτοί όμως δεν έδωσαν αυτή την απάντηση. Έδωσαν την απάντηση δεν θα ξανασυμβεί σε εμάς. Δηλαδή αυτό είναι κάτι το οποίο στενεύει αμέσως τα πράγματα. Με αυτό, όπως λέω, στο βιβλίο, έγιναν ένα είδος σύγχρονης Σπάρτης που παραδίπλα έχουν τους ήλωτες. Πρέπει να εξοπλίζονται μέχρι τα δόντια και πρέπει να εξασκούν βία. Καταπίεση, κυνηγητό. Αυτά είναι θέματα τα οποία απασχολήσανε τις εβραϊκές ομάδες και πριν από την ίδρυση του κράτους της Παλαιστίνης. Δηλαδή, ο σιωνισμός που λέμε τώρα είναι το απότοκο του αγώνα που δώσαν οι σιωνιστές με τον Θεόδωρο Χέρτσιλ στις αρχές του 20ου αιώνα και πιο πριν. Υπήρχε μία άλλη ομάδα τότε που αυτοί καλούσαν στο να γίνει ένα κράτος εβραϊκό στα όρια της Παλαιστίνης. Υπήρχαν άλλες ομάδες, οι οποίοι ήταν αριστεροί σοσιαλιστές, κομμουνιστές, συγκεκριμένα κάποιος Μάρτιν Μπούμπερ, ο οποίος ήταν και φιλόσοφος, ο οποίος είχε πει ότι δεν γίνεται να κάνουμε ένα κράτος εβραϊκό στην Παλαιστίνη. Πρέπει μάλλον να προσανατολιστούμε να κάνουμε συνεταιρισμούς και να εμπλέξουμε και τους Άραβες, δηλαδή μαζί με τους Άραβες, να κάνουμε μια οντότητα μαζί με τους Άραβες. Αυτοί μειοψήφισαν και έχασαν. Προκρίθηκε η γραμμή του Θεόδωρου Χέρτσιλ και των σιωνιστών, των δεξιών σιωνιστών, ας πούμε. Ο Μάρτιν Μπούμερ πήγε κάτω, έμεινε στο Ισραήλ, αλλά λόγω των απόψεών του περιθωριοποιήθηκε. Επειδή είχαν πάρει πλέον τον δρόμο τους για να κάνουν ένα βαρύ, σκληρό εβραϊκό κράτος μέσα σε μια αραβική πλειοψηφία. Πράγμα το οποίο σήμαινε διωγμό, σήμαινε εθνοκάθαρση, σήμαινε γενοκτονία, σήμαινε εθνοκτονία. Εκεί είμαστε τώρα. Δηλαδή είναι κάτι που προσπαθούν να το πετύχουν και επί 80 χρόνια συνέχεια αποτυχάνουν. Ναι, είχε μια... Συγγνώμη, ανεβάζουν συνέχεια το κασέ, ανεβάζουν το παιχνίδι, ναι. Αλλά παρόλα αυτά δεν μπορούν να πετύχουν την νίκη. Δηλαδή, σε ένα πόλεμο επιδιώκεις να εξαναγκάσεις τον αντίπαλο να αποδεχθεί ότι τη θέλησή σου, τη βούλησή σου. Το εβραϊκό στοιχείο συνέχεια νικάει, αλλά το παλαιστινιακό στοιχείο δεν αποδέχεται. Από τη στιγμή που δεν αποδέχεται, δηλαδή είναι σαν να τον βάζεις κάτω και να τον αφήνεις και να ξανασηκώνεται. Να λες ξανά κάτω, μη σηκωθείς, αυτός να ξανασηκώνεται. Είναι κάτι δηλαδή, όταν ο ηττημένος έχει τη δύναμη να ξανασηκωθεί, αργά ή γρήγορα γίνεται κάτι εφιαλτικό για τον νικητή αυτό το πράγμα. Μα πώς την ευχή, δηλαδή σε βάζω κάτω, σε βροντάω κάτω και εσύ ξανασηκώνεσαι. Μπαίνει πλέον το ερώτημα από πού βρίσκει τη δύναμη αυτός. Δηλαδή δεν έχει πλέον την ισχύ. Έχει όμως το σθένος να το κάνει αυτό το πράγμα. Αρχίζουν πλέον και μπαίνουν ερωτήματα τα οποία είναι κατά κάποιο τρόπο ας πούμε ψυχικής φύσης. Ξεπερνάνε το υλικό. Έχω τη δύναμη να σε βάλω κάτω, πώς το διάολο ξανασηκώνεσαι πάλι πάνω. Αυτό είναι αυτό που μας δείχνει και μας μαθαίνει η Παλαιστίνη. Και απαντά τώρα στο αυτό που είπε ο Κώστας, ότι πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δηλαδή να ξανασηκώνονται, πού το βρίσκουν αυτό το σθένος, τι κάνει η Παλαιστίνη. Η Παλαιστίνη έχει ανάγκη τον κόσμο, φυσικά τον έχει ανάγκη τον κόσμο, αλλά δεν τον έχει τον κόσμο. Έτσι, δεν τον έχει τον κόσμο. Είναι μόνη της. Ο κόσμος όμως, ποιος κόσμος, εμείς λόγω χάρη, οι οποίοι έχουμε το αίσθημα της δικαιοσύνης, έχουμε ανάγκη την Παλαιστίνη. Είναι δηλαδή για μας ένας φάρος. Πώς ήταν κατά κάποιο τρόπο για κάποιους, ας πούμε, το 1820, το 21, το 22, το 25 ήταν η Ελλάδα. Πώς κάποιοι όπως ο Βίδωνας ήταν και πεθάνανε εδώ. Γιατί πεθάνανε, γιατί κάτι σήμαινε η Ελλάδα για την Ευρώπη, για τη Δύση, για τον κόσμο. Το ίδιο συμβαίνει εκεί πέρα. Δηλαδή αυτοί κατά κάποιο τρόπο ζουν το 21 τους.
Είπες πολλά πράγματα. Θα σε ρωτήσω δύο πράγματα που μου ήρθαν στο μυαλό και ξεχνάω όλη αυτή τη σειρά που είχα ετοιμάσει. Το πρώτο είναι αν τα έχεις συζητήσει αυτά με Ισραηλινούς, επειδή είπες πριν ότι πήγες στην Παλαιστίνη γνωρίζοντας κόσμος από το Ισραήλ που ερχόταν στη Ρόδο, στην Κύπρο κτλ. Αν το έχεις συζητήσει αυτό. Και η δεύτερη ερώτηση, που βασικά δεν είναι ακριβώς ερώτηση, είναι ότι είχα παρατηρήσει ότι στο βιβλίο σου μιλάς πολύ για το χρόνο, για το πόσο ο χρόνος είναι διαφορετικός για τους Ισραηλινούς και τους Παλαιστίνιους, και αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί εξηγεί κάπως αυτό που εννοείς όταν, νομίζω, πες μου αν κάνω λάθος, όταν λες ότι οι Παλαιστίνοι τους ρίχνουν κάτω, ξανασηκώνονται. Τους ρίχνουν κάτω, ξανασηκώνονται. Αυτό δεν σχετίζεται με τη σχέση του χρόνου που περιγράφει στο βιβλίο σου? Αυτά τα δύο. Το πρώτο. Ναι. Εγώ έβγαινα τις επόμενες φορές με το αεροπλάνο στο Τελαβίβ, έβλεπα τους φίλους μου και από εκεί μετά έπαιρνα λεωφορεία και πήγαινα στην Ιερουσαλήμ και από εκεί πέρναγα στη Ραμάλα, από εκεί πήγα στη Τζενίν όταν χτυπήσαν την Τζενίν και την ισοπεδώσανε. Κάποια στιγμή επέστρεφα σε αυτούς, καθόμουν 2-3 μέρες, να πάρω και λίγο, να ξεκουραστώ λίγο, πρωτού πάρω το αεροπλάνο για να φύγω. Αγαπημένοι φίλοι, είχαμε συζητήσει, είναι άνθρωποι καλής θέλησης. Είναι άνθρωποι που ζήσαν σε διάφορα μέρη του κόσμου, στην Αυστραλία, και μάλιστα ένας από αυτούς είναι και Αυστραλός υπήκοος. Τους αρρωσταίνει αυτή η κατάσταση εκεί πέρα. Παρ' όλα αυτά στις συζητήσεις που είχαμε υπήρχε κάποια ένταση, δηλαδή υπήρχε το γεγονός ότι θέλουμε να έχουμε κι εμείς μια πατρίδα. Τι γίνεται εδώ? Έχουμε εμείς καλή πρόθεση για τους Άραβες, εμείς σαν άτομα, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε, δεν έχουμε τη δύναμη για κάτι παραπέρα. Είμαστε άτομα, δεν είμαστε το κράτος, δεν εξαρτάται από εμάς. Θεωρούσα ότι είμαι λίγο υπερβολικός. Όταν έλεγα ότι αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να φτιάξει. Όταν έλεγα ότι το άδικο είναι εξ ολοκλήρου στην πλευρά του δυνατού. Περάσανε χρόνια και θυμάμαι ότι ο πιο νέος από αυτούς, που είναι πολύ πιο μικρός από μένα, μου είπε μια φορά ότι τώρα προς το τέλος, δηλαδή λίγα, αρκετά χρόνια βέβαια πριν, κατεβήκαν σε διαδήλωση κάποιοι μειοψηφούντες Εβραίοι ενάντια στην κατάσταση του Απαρτχάιντ. Και μου είπε, Μπίλη, μου λέει, μας τσακίσανε. Μας είδαν σαν μίασμα. Και μάλιστα σε αυτούς ήταν πολύ σκληροί, διότι δεν μπορούν να επιτρέψουν αντιπολίτευση μέσα στις δικές τους τάξεις. Επομένως, δηλαδή ήταν προδότης. Βέβαια είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό αυτό, το οποίο έχει και καθαρό μυαλό, έχει τη διάβια. Και αυτοί οι λίγοι που είναι εκεί είναι τόσο απομονωμένοι και πιθανώς χρειάζονται κάποιο βοήθεια. Το θέμα είναι ποιος θα βοηθήσει ποιον. Δηλαδή, εγώ πήγα στη Ραμάλα που πήγα μια φορά και περάσαμε παράνομα πίσω από τους ελέγχους και τα λοιπά. Και περπάταγα εγώ μαζί με γέρους, με γυναίκες, με μωρά και μου φώναζε ο γέρος, να λέει εδώ, βλέπε λέει και πες τι γίνεται λέει, από εσάς έχουμε περιμένουμε. Και σκέφτηκα εγώ με τι πει ποιον από εμάς. Εγώ που ήμουν με ένα σακίδιο χωρίς καμία δύναμη, που ήμουν εκεί πέρα μόνος μου. Είναι αυτή η απελπιστική κατάσταση. Τι άλλο? Για τον χρόνο. Ο χρόνος. Υπάρχει για τον χρόνο ένα κομμάτι μέσα, δεν θα ήθελα να σας το διηγηθώ τώρα, υπάρχει μέσα στο βιβλίο. Πάντως, οι Εβραίοι παραμένουν δυτικοί, είναι δυτικοί. Αυτοί που κάνουν το κουμάντο εκεί πέρα είναι οι Ευρωπαίοι Εβραίοι. Η άρχουσα τάξη του Ισραήλ. Δηλαδή είναι Εβραίοι της Πολωνίας, της Ρωσίας, της Ουκρανίας, της Γερμανίας, Αμερικανοεβραίοι, όπως ο Νετανιάχου. Δεν είναι οι Εβραίοι σκούροι μελαχρινοί που είναι από την Αιθιοπία, από το Μαρόκο, από τη Συρία, από το Ιράκ, από το Ουσμπεκιστάν. Αυτοί είναι
πάρα πολύ συγκεκριμένα. Είναι Ευρωπαίοι. Και για τον χρόνο έχουμε την δυτική αντίληψη. Για τον Άραβα υπάρχει κάτι το αιώνιο. Δηλαδή αυτό το πράγμα εγώ μπορώ να περιμένω γενναίες επί γενναιών για να γίνει. Είναι κάτι πλέον το οποίο είναι ξεχασμένο στη Δύση. Η δύναμη που μου δίνει την υπομονή, το σθένος να περιμένω, είναι κάτι πολύ βαθύ. Έχει να κάνει, ίσως όταν έχει να κάνει στη συγκεκριμένη περίοδο, έχει να κάνει με τη γη. Συγγνώμη, Βασίλη, και οι Εβραίοι το έχουν σε έναν βαθμό αυτό. Ποιο? Αυτό. Την αίσθηση ότι μπορώ να περιμένω στον αιώνα των αιώνων. Είναι στην οντολογική του δομή, σαν λαός και στη θρησκευτική του. Ναι, δεν ξέρω, εγώ δεν το είδα αυτό το πράγμα. Α, δεν το είδα. Υπάρχει σαν. Δεν το είδα. Εγώ είδα ότι. Να σας πω ένα παράδειγμα. Όταν χτυπήσαν την Τζενίν, το θυμήθηκα τώρα. Από τη Χάιφα που ήταν το λιμάνι, ερχόντουσαν τα ανταλλακτικά των αυτοκινήτων και περνάγαν στα Παλαιστινιακά και πηγαίναν στη Τζενίν. Κατά συνέπεια ήταν ένας Παλαιστίνιος και ένας Εβραίος, εδώ και εκεί που ήταν συνεταίροι. Όταν λοιπόν χτυπήσαν την Τζενίν, εγώ ήμουν στη Τζενίν και καταστράφηκε, το εμπόριο σταμάτησε. Ο Εβραίος έπαιρνε το συνεταίρο του από τη Χάιφα και του λέει: τι θα γίνει, καταστρεφόμαστε. Του Άραβας του λέγε: Ινσαλάχ. Άστο, θα δούμε τι θα γίνει. Ο ένας δηλαδή ένιωθε την πίεση του χρόνου και ο άλλος έλεγε ήταν αιώνιος. Ενώ ήταν αυτός που θα έπρεπε πραγματικά να νιώθει ας πούμε την πίεση. Ήταν ο Εβραίος ο οποίος ανησυχούσε, διότι τρέχαν οι προθεσμίες, ο άλλος είναι πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή αυτή δεν είναι δυτική, είναι ανατολίτες. Πήγα μια φορά να αγοράσω καπνό και του λέω και μπαχαρικά και τα λοιπά και του λέω μπορώ, του λέω να πάρω τη διευθύνσή σου να μου στείλει στην Ελλάδα. Βεβαίως μου λέει, πάρ' την κάρτα μου. Του λέω τα λεφτά πώς να σας στείλω, μπορεί να μου δώσεις λογαριασμό τράπεζας. Μου λέει bank, no, bank is here. Γι' αυτό τους βομβαρδίζουμε. Επειδή η bank is here. Εγώ είδα το ίδιο πράγμα με σένα, αλλά καταλαβαίνω ότι ίσως αυτό που εννοείται είναι ότι οι Ισραηλινοί θεωρούν ότι πριν 2.000 χρόνια ήταν εκεί και τώρα είναι ακόμα εκεί και αυτός είναι ο μακρύς χρόνος, άρα η έννοια του χρόνου είναι λίγο... Αλλά εγώ το είδα αυτό που περιγράφει στο βιβλίο σου και τώρα, στην αρχιτεκτονική και έτσι θα κάνω έτσι ένα διαλυματάκι φωτογραφίας. Συγγνώμη, ένα λεπτάκι να σας δείξω το χωριό που πήγα. Και θα σας πω γιατί σας το δείχνω. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, το χωριό το λένε Birzeit και είναι εδώ. Εδώ. Είναι βόρεια της Ραμάλα. Η Ραμάλα είναι εδώ και το Birzeit εδώ. Και ό,τι είναι κόκκινο είναι παλαιστινιακό έδαφος, ας πούμε, και ό,τι είναι σε κίτρινο είναι οι επικισμοί του Ισραήλ. Στο Birzeit έχει ένα πολύ μεγάλο πανεπιστήμιο, είναι το πιο μεγάλο της Δυτικής Όχθης και είχε το 2006 που πήγα εγώ 8.000 φοιτητές. Αυτός ο χάρτης δημιουργήθηκε από το RIWAC. Είναι σημαντικό να πω ότι το RIWAC είναι ένας θεσμός στη Ραμάλα, βρίσκεται, που προσπαθεί να συντηρήσει τα παλιά τα κτίρια για να κρατηθούν στη Δυτική Όχθη, για να μην γκρεμιστούν, να μην χαλάσουν, για να μείνει η Παλαιστίνη ως είναι, γιατί όπως και εμείς στην Ελλάδα φεύγουμε στις Βρυξέλλες για δουλειά ή για σπουδές, οι Παλαιστίνοι κάνουν το ίδιο πράγμα, άρα σιγά σιγά τα χωριά ρημώνουν και πρέπει κάποιος να τα συντηρεί όχι μόνο για να υπάρχουν, αλλά και για πολιτικούς λόγους, ότι εκεί είναι η Παλαιστίνη. Άρα το RIWAC είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος στην Παλαιστίνη.
Και αυτό είναι ο χάρτης που βλέπουμε από το 2008 είναι αυτός ο χάρτης, που βλέπουμε το Birzeit πώς είναι δομημένο. Και αυτό είναι το Piet L, που είναι ο επικισμός που είναι ακριβώς δίπλα από το Birzeit. Και κάποιες εικόνες του Birzeit σας δείχνω εδώ που πήγα, που έβγαλα κάποιες φωτογραφίες, έτσι για να έχετε... Εμένα μου θύμισε την Κύπρο, ας πούμε, που κάποια χωριά της Κύπρου μοιάζουν πάρα πολύ, δεν ξέρω για άλλες μεριές. Είναι και αυτό το δημαρχείο του Birzeit που το κάνανε τεράστιο, λες και είσαι κάπου στο Βόλο, ξέρω εγώ, αλλά είναι ένα χωριό το Birzeit, δεν είναι κάτι πολύ μεγάλο. Αλλά είναι και αυτό πολιτικό, δηλαδή κάνω ένα τεράστιο δημαρχείο γιατί είμαι εκεί, ας πούμε. Για να δώσω υπόσταση, ναι. Οι δρόμοι ήταν άδειοι, δεν έχει πολύ κόσμο που χρησιμοποιεί τους δρόμους και επειδή υπάρχει καταστολή και επειδή βασικά στο πανεπιστήμιο είναι συγκεντρωμένοι περισσότεροι και επειδή αυτή η ερημιά υπάρχει. Ας πούμε κάποια βράδια δεν αφήνουν τον κόσμο να κυκλοφορεί στους δρόμους. Εδώ βλέπουμε κάποιους μάστορες που κάθονται μετά την εργασία και ξεκουράζονται. Άρα έχει έτσι 2-3 μαγαζιά και εδώ σταματάω, ένα λεπτάκι, και εδώ βλέπουμε το Piet L, που είναι ο επικισμός ο Ισραηλινός που είναι δίπλα στο Birzeit, ο οποίος, ενώ το Birzeit είναι όλα αυτά τα κτίρια που είδατε με πέτρα, που συντηρούνται, το δημαρχείο, το τεράστιο, όλα αυτά που κρατιούνται με όλη τη δύναμη που υπάρχει, ξαφνικά ο επικισμός μοιάζει με ένα real estate project, ξέρω εγώ, σε ένα νησί, ας πούμε, που είναι σαν κουτάκια φτιαγμένα για ένα διάστημα όσο πιο γρήγορα γίνεται, για να είμαστε εκεί, για να κάτσουμε εκεί, για να επικίσουμε το χώρο αυτό. Εδώ θέλω να πω κάτι το οποίο το γράφω και μέσα. Αυτό βλέπετε πόσο είναι έτσι γεωμετρικό. Είναι καταρχήν στα υψώματα, για να ελέγχει και για να φυλάγεται. Είναι στρογγυλά, είναι τετράγωνα, έχουν ένα γεωμετρικό σχήμα, έχουν μια δημοτομία ξεκάθαρη, έχουν ό,τι χρειάζεται μέσα, ένα ταχυδρομείο, ένα ιατρείο, ένα μικρό γυροκομείο, το μαγαζί, ό,τι χρειάζεται. Γύρω-γύρω είναι σηματόπλεγμα, γύρω-γύρω έξω το σηματόπλεγμα έχει ένα δρόμο, ο οποίος περιπολείται και φωτίζεται. Έχει μια πύλη με την οποία θα μπεις με την κάρτα σου, ο κώδικας αλλάζει κάθε τόσο. Είναι συνδεδεμένο όταν είναι στα κατεχόμενα κοντά σε ένα στρατόπεδο το οποίο είναι σε ετοιμότητα και σε 10-15 λεπτά μπορεί να φτάσει ο στρατός εκεί να αναπληρωθεί. Είναι δηλαδή ένα μικρό φρούριο. Ποιοι μένουν εκεί? Ποιοι Εβραίοι. Οικογένειες. Ναι. Τώρα αυτοί οι οποίοι επιλέγουν μόνοι τους, δηλαδή πώς μένεις εκεί. Ή τους επιλέγει το κράτος. Όταν είναι στην ιστορική Παλαιστίνη, σε αυτό που είναι Ισραήλ, είναι έτσι όπως το βλέπετε. Δεν έχει ιδιαίτερους λόγους να είναι έτσι, γιατί είναι μέσα στο Ισραήλ. Όταν είναι στα κατεχόμενα, τότε είναι το καταλαβαίνω. Δηλαδή είναι στη δυτική όχθη, είναι αυτό εκεί, είναι ένα μικρό φρούριο, είναι συνδεδεμένο με το στρατό. Υπάρχουν δρόμοι όπου μονάχα ο στρατός μπορεί να τους διαβεί, δεν μπορείς στις απολύτες να πας εκεί. Οπότε θα φτάσουν γρήγορα για να τους βοηθήσουν. Ενώ βλέπεις αντίθετα, βλέπεις ότι οι Άραβες όπου έχουν χτίσει, οι οποίοι είναι ανέκαθεν έχουν χτίσει, θυμίζει κάπως δηλαδή τα δικά μας τα χωριά, είναι ανάκατα, είναι χύμα, είναι διάσπαρτα, υπάρχουν αφαίρετα. Ταξιδεύοντας στη νύχτα το βλέπεις πάρα πολύ αυτό, διότι είναι φωτισμένα με νέο, φτηνά νέων αυτά και τα οποία είναι διάσπαρτα. Βλέπεις πότε εδώ δεξιά, αριστερά, αλλού πυκνώνουν, αλλού χωρίζουν. Ενώ οι εβραϊκοί οικισμοί είναι compact. Έτσι. Πρέπει να κάνει εντύπωση για να πας εκεί. Είσαι λίγο φανατικός. Ναι, πρέπει να είσαι Όταν είσαι να πάρεις την παραμονή. Όταν είναι στη δυτική όχθη, είναι πολύ απλό. Δηλαδή,
ρίχνουν ένα σήμα στην Αμερική, γη στο Ισραήλ. Διάφοροι περιθυριακοί, δυστυχισμένοι, σου λέει από το να είμαι εδώ πέρα στην ανεργία κτλ. Είμαι Εβραίος, πάω κάτω, δηλώνω, ακόμα και όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, πολλοί που δεν ήταν και Εβραίοι, πήγαν και δηλώσαν σε ένα τόπιο ραβίνο εκεί στην Ουκρανία ή στη Νότια Ρωσία ότι είναι Εβραίοι, πήραν βίζα για το Ισραήλ. Είναι welcome, είναι ευπρόσδεκτοι αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ είδα πηγαίνοντας στο Πανάγιο Τάφο στην Ιερουσαλήμ, είδα χωροφυλακή αστυνομική, ένα ξανθιά, η οποία μπήκε μέσα και προσκύνησε. Αυτά είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Κάνουν τα στραγγαμάτια σου. Λέει, αυτοί είναι στρατιώτες, είναι στρατιώτες της επέκτασης. Συνέχεια, δηλαδή, είναι φοβερά τα νούμερα που μπαίνουν στο Ισραήλ, είτε από την Αιθιοπία, από τη Ρωσία, από την Αμερική τώρα. Βλέπεις όλες τις ταραχές που γίνονται, βλέπεις διάφορους σοσιαλίτες, ας πούμε, που είναι Αμερικάνοι, μιλάνε Αμερικάνοι, μιλάνε εβραϊκά. Ή μαθαίνουν εβραϊκά εκεί, επιτόπου. Λοιπόν. Έχω εδώ ένα χάρτη, δεν φαίνεται πολύ καλά, είναι η δυτική όχθη. Ό,τι είναι σε καφέ είναι οι Παλαιστινιακές πόλεις. Ό,τι είναι σε καφέ πιο ανοιχτό είναι γη που μπορεί η Παλαιστίνη να καλλιεργήσει, να χρησιμοποιήσει, αλλά είναι υπό έλεγχο του Ισραηλινού στρατού. Και ό,τι είναι σε άσπρο και μπλε είναι εντελώς υπό έλεγχο του Ισραηλινού στρατού και του Ισραήλ. Δηλαδή η δυτική όχθη δεν είναι ένα πράγμα μονοκόμματο, εντάξει, φαντάζομαι το ξέρετε. Αλλά αυτός ο χάρτης, αυτό που δείχνει επίσης, είναι οι δρόμοι. Όλοι αυτοί οι δρόμοι που βλέπουμε εδώ είναι είτε ολικής απαγόρευσης για τους Παλαιστίνιους, είτε μερικής απαγόρευσης για τους Παλαιστίνιους. Αυτό σημαίνει ότι ενώ εμείς δείχνουμε συνέχεια χάρτες και λέμε αυτό το κομμάτι είναι Παλαιστινιακό, αυτό το κομμάτι είναι οι Ισραηλοί το ελέγχουν. Αλλά δεν είναι μόνο η γη που έχει σημασία, είναι πώς περνάς από το ένα σημείο στο άλλο. Και εδώ δείχνει ότι από το νότιο κομμάτι στο βόρειο κομμάτι της δυτικής όχθης οι Παλαιστίνοι δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν χωρίς να έχουν έλεγχο από τους Ισραηλινούς στρατιώτες. Η Ιερουσαλήμ που είναι εδώ πέρα? Εδώ. Εδώ, μπράβο. Λοιπόν, εδώ είναι η Ιερουσαλήμ, κάπου εδώ είναι η Ραμάλα. Ναι. Εδώ πρέπει να είναι Ναπλούς, εδώ είναι η Τζενίν. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ή κάπως έτσι τέλος πάντων. Αυτό είναι ένα ροκφόρ. Εγώ για να πέρασα στην Ιερουσαλήμ, από εκεί πήγα στην αραβική γειτονιά, πήγα σε ένα μίνι μπας και πέρασα από την αραβική γειτονιά της Ιερουσαλήμ, πέρασα στη Ραμάλα. Για να περάσει στη Ραμάλα, εδώ πέρα έχει checkpoint. Είναι η Καλάντια. Είναι περιβόητο. Μπορεί να περιμένεις για ώρες εκεί. Μπορεί να περιμένεις για μέρες. Όταν φτάσαμε εμείς μέσα ήταν Απρίλη, ήταν τρομερή ζέστη. Περιμέναμε κανένα τέταρτο και λέει ο οδηγός πάμε όλοι μέσα. Και δεν πήραμε τους δρόμους αυτούς τους μεγάλους, πήραμε κομματόδρομους. Και φτάσαμε την Αυλούς, φτάσαμε πάνω στη Ζενή. Από κομματόδρομους στους κομματόδρομους. Κάτι περάσματα πολύ δύσκολα, δηλαδή σαν να βρισκόσουν στο Αφγανιστάν του 1960, ας πούμε. Πάρα πολύ δύσκολα. Πας από πίσω. Συνέχεια. Πρέπει δηλαδή συνέχεια να ψάχνεις να βρεις τη δίωδο. Ο οποιοσδήποτε αγρότης, Παλαιστίνιος εδώ πέρα, μπορεί να έχει το σπίτι του εδώ, το χωραφάκι του εδώ. Μπορεί να ξεκινήσει το πρωί να πάει στο χωράφι του και να βρει στον δρόμο για το χωράφι να βρει ένα τάγκ μπροστά. Το πόσο θα περιμένει δεν ξέρει. Πρέπει αυτό λοιπόν να κάνει παράκαμψη, να πάει από πίσω. Να πάει από πίσω θα βρει κάτι άλλο. Δηλαδή όλα είναι δύσκολα πλέον. Και τους τα κάνουν όλο και πιο δύσκολα για να τους ξαναγκάσουν σιγά σιγά να αποχωρήσουν. Συγγνώμη, θα δείξω και τη Χευρώνα τώρα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, γιατί η Χευρώνα είναι... Αναφέρεται στο βιβλίο. Είναι στην νότια πλευρά της δυτικής όχθης, αναφέρεται στο βιβλίο, όντως. Το της δυτικής όχθης με όλους τους περιορισμούς μετακίνησης υπάρχει και μέσα στην πόλη. Μέσα στην πόλη. Θες να πεις λίγο γι' αυτό ή θες να... Όχι, να δούμε τις φωτογραφίες. Εξηγείται πάρα πολύ. Φωτογραφίες στο βιβλίο μέσα από... Με την Ιερουσαλήμ, πού είναι η Χεβρώνα?
Νότια. Νότια, ναι. Εδώ Όλα είναι είναι... κοντά εκεί πέρα. Όλα είναι κοντά. Δηλαδή αποστάσεις, ας πούμε, Αθήνα Λάρισα, Αθήνα Λαμία, αυτό. Όχι, πιο λίγο. Πιο λίγο. Πιο λίγο, ναι, ναι, ναι. Είναι μια ώρα δρόμο χωρίς οδοφράγματα. Κόρυφος, ας πούμε, Αθήνα Με Κόρυφος. οδοφράγματα είναι μια μέρα ολόκληρη. Μπορεί να πάρει μέρες. Η Γάζα είναι σαν την Άξο, πώς το λέγεις, τη Σαν. Σαν, Είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Θυμάσαι το όνομα του δρόμου αυτού του κεντρικού? Σουχάδα. Σουχάδα. Λοιπόν, αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος της Χεβρώνας, της πόλης της Χεβρώνας, όπου κατοικούν 100.000 Παλαιστίνοι. Αυτή η πόλη είναι μοιρασμένη σε δύο ζώνες, ή τα 1 και ή τα 2. Δεν θυμάμαι τώρα ποια από τις δύο είναι υπό Ισραηλινό έλεγχο και η άλλη κατοικείται από τους Παλαιστίνιους. Και το ιστορικό κέντρο, το εμπορικό της Χεβρώνας ελέγχεται από τον Ισραηλινό στρατό. Αυτά είναι κάποιες εικόνες που έχω από αυτό το δρόμο, που περιγράφεται και στο... Αυτό είναι η ομάδα, και στο βιβλίο σου. Αυτή είναι η ομάδα φοιτητών που ήμασταν εκεί. Και εδώ, ναι, μας είχε στείλει το βελγικό κράτος μέσω του πανεπιστημίου, που ήταν δημόσιο πανεπιστήμιο, να κάνουμε ανταλλαγή φοιτητών με Παλαιστίνιους φοιτητές το 2006. Εδώ θα σταματήσω σε αυτή την εικόνα. Η Σουχάδα είναι ένας εμπορικός κέντρος, ο κεντρικός ιστορικός εμπορικός κέντρος της Χεβρώνας, και το ισόγειο είναι για τους Παλαιστίνιους και οι ορόφοι των κτηρίων είναι για τους Ισραηλίνους. Δηλαδή τα σύνορα δεν είναι μόνο μέσα στους λόφους και στους κάμπους, είναι μέσα στις πόλεις και είναι και μέσα στα κτίρια. Δηλαδή είναι σε όλες τις κλίμακες. Οι Ισραηλινοί λοιπόν είναι γνωστό ότι αυτοί που μένουν εκεί, που είναι εξτρεμιστές, δεν είναι όποιος να είναι που μένει είναι εκεί. παλαιστινιακή περιοχή, είναι έπικη. Ναι. Ρίχνουν τα σκουπίδια τους σε ένα τέτοιο δίχτυ, ευχαριστώ. Από τον όροφο. Από τον όροφο. Αυτό είναι κάτι που εμένα με τρόμαξε, το είδα δηλαδή και το σκέφτομαι ακόμα σήμερα. Είναι και ταπεινωτικό, έτσι. Ναι. Και όμως... Αξίζει να πούμε ότι αυτοί που μένουν από πάνω είναι 100-200 κάτι τέτοιο. Α, 100, ναι, ναι, είναι λίγα, ναι. Είναι πολύ λίγα, Ναι. είναι εξτρεμιστές και είναι μέσα απάνω από την αγορά. Έχουν πολύ χώρο. Σε μια πόλη 100.000, έτσι. Ναι. Ναι, είναι πολύ Είναι λίγοι. πολύ λίγοι. Ναι. Και πετάνε οτιδήποτε κάθε. Ακόμα. Ναι. Στο βιβλίο σου λες για τους λίγους που, νομίζω, που μένουν όμως. Δηλαδή αντιστέκονται και μένουν. Και αυτοί είναι από αυτούς που περιγράφεις στο βιβλίο. Όταν το διάβασα αυτό στο βιβλίο σου, συγκινήθηκα γιατί σκέφτηκα αυτή τη φωτογραφία και ήθελα να τη δείξω. Ναι, αυτοί αντιστέκονται. Που δεν μπορούν να κατεβούν στον δρόμο, είτε απαγορεύεται, πρέπει να βγουν στη στέγη του διπλανού κτηρίου και να κατεβούν στον παράδρομο από πίσω. Και να πάνε από πάνω. Και να επιστρέψουν έτσι, δηλαδή ακροβατικά. Όλα αυτά είναι τακτικές. Από το 2006 αυτά, όχι τώρα. Όχι, από πιο παλιά. Εγώ πήγα το 2006. Αυτά είναι από το 90. Γίνεται ένας αγώνας για τη γη. Δεν είναι, δηλαδή, για να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα, δεν είναι ότι ήρθαν εδώ πέρα οι Γερμανοί και κατέλαβαν τη χώρα το 41-44 και είχαν σκοπό βασικά να μην την πάρουν οι Εγγλέζοι. Ήταν ένα πόστο εδώ πέρα στρατηγικό, πρέπει να το κρατήσουν οι Γερμανοί και να μην το πέσει στα χέρια του εχθρού. Και κάποια στιγμή μπορεί να αποχωρούσαν ή να βάζαν την Ελλάδα κάπως μέσα στο γερμανικό άρμα, άμα νικάγανε. Είναι φιλετικός πόλεμος. Είναι ο αρχαίος φιλετικός πόλεμος. Είναι φιλή με φιλή. Δηλαδή είναι οι Παλαιστίνοι οι οποίοι είναι εκεί πέρα ανέκαθεν και μπαίνει τώρα μια άλλη φυλή η οποία μπαίνει όχι με τον τρόπο παιδιά είμαστε δυστυχισμένοι, είμαστε κυνηγημένοι, δώστε μας καταφύγιο, δώστε μας προστασία, εμείς μπορούμε να σας προσφέρουμε αυτά, να συνεργαστούμε. Είναι κάποιοι που έρχονται με απαιτήσεις και με το σλόγγαν για να καταλάβετε,
αυτό είναι γνωστό αυτό, ένας λαός χωρίς γη σε μια γη χωρίς λαό. Στο υποσυνείδητο, δηλαδή το παγκόσμιο υποσυνείδητο ήταν ότι εκεί ήταν έρημος, που ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν Υποτίθεται ότι αυτοί ήταν άνθρωποι με δεξιότητες και την πρασινίσανε. Ενώ οι άλλοι την είχαν χέρσα. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν πόλεις ολόκληρες, υπάρχουν βίλες πανέμορφες. Έχει εδώ πέρα μερικές φωτογραφίες, υπάρχουν. Δηλαδή έχει ένα παρελθόν το οποίο είναι κρατεό. Η παλιά Παλαιστίνη, όπως και η Συρία, όπως και ο Λίβανος, όπως η Αίγυπτος, η Αλεξάνδρεια, είναι χώρες δυνατές περιοχές. Και βλέπεις, ας πούμε, ότι έρχεται αυτός ο κόσμος, ο οποίος είναι διψασμένος για γη και εξουσία, αλλά είναι αποκομμένος από τη γη. Δηλαδή, η γη αυτή είναι για αυτόν οικόπεδο, το οποίο πρέπει να το αποκτήσει. Ο άλλος είναι ζυμωμένος με τη γη, δηλαδή βλέπεις το πρόσωπό του, τα χέρια του είναι ροζιασμένα. Έχει δουλέψει τη γη, δηλαδή τη νιώθει. Είναι, ας πούμε, για να φέρω ένα παράδειγμα που είπε ο Βελουχιώτης στο λόγο της Λαμίας, είπε: όλοι αυτοί εδώ πέρα Γερμανοί, Άγγλοι θα φύγουν. Εμείς δεν μπορούμε να φύγουμε γιατί έχουμε τις πεζούλες μας. Είμαστε αγρότες. Οι άλλοι είναι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν απ' έξω, θέλουν να γίνουν αγρότες, αλλά δεν νιώθουν τη γη, δεν νιώθουν την ιστορία της, δεν νιώθουν τη φωνή της. Τον αέρα της, τα νερά της, δεν έχει παρελθόν αυτή η γη, δεν έχει τάφους δικούς τους. Βασίλη, μπορώ να πω κάτι Ναι. εδώ. Δεν είναι φιλή με φιλή. Αυτό είναι απεικιοκρατικό σχέδιο. Αν θέλουμε να το παρομοιάσουμε, τηρουμένων των αναλογιών, πρέπει να πούμε ότι είναι Αυστραλία, ότι είναι Νέα Ζηλανδία. Είναι επικισμός απεικιοκρατών. Δεν είναι φιλή με φιλή. Είναι όπως πήγαν και εγκαταστάθηκαν οι Βρετανοί στη Νέα Ζηλανδία και εξόντωσαν τους Μαορί. Το ίδιο έγινε με τους Αβορίγενες στην Αυστραλία. Αυτό είναι το απεικιοκρατικό σχέδιο. Είναι από τη Συμφωνία Σάιξ-Πικό, μετά είναι Μπαλφούρ, είναι σχέδιο βρετανικό. Δεν είναι φιλή με φιλή. Ναι. Είναι έτσι όπως το λες. Με αυτή την έννοια φιλή είναι και οι Εγγλέζοι, φιλή είναι και οι Αβορίγενες. Είναι πιο πολύπλοκο το πράγμα γιατί έχει ένα βαρύ ιστορικό παρελθόν. Αυτοί που πήγαν στην Αυστραλία, στην Αμερική, ήρθαν για πρώτη φορά. Ναι, τώρα υιοθετεί την επίκληση των Ισραηλινών. Δεν είναι έτσι όμως. Αυτοί που έρχονται τώρα, έρχονται οπλισμένοι με ένα μύθο, τον οποίο δεν τον είχαν ούτε οι Βρετανοί στην Αυστραλία, ούτε οι Ευρωπαίοι στην Αμερική. Όχι, μα δεν τον είχαν ούτε οι Εβραίοι που πήγανε. Δεν τον είχαν οι Εβραίοι που πήγανε. Ούτε από την Ουκρανία, ούτε από τη Ρωσία, ούτε από την Ιεμένη, ούτε από την Αιθιοπία, ούτε από την Ισπανία. Δεν το έχουν αυτό. Γι' αυτό ακριβώς πω λοιπόν το λόγο, αυτοί χρησιμοποιούν τη βίβλο. Και λέει, το βλέπετε, εδώ ήμασταν και φύγαμε. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Πώς επιλέχθηκε να πάνε εκεί? Αυτό το κοιτάπι δεν το είχαν οι άπικοι αλλού. Αυτό είναι ιδιαίτερο τώρα που γίνεται στην Παλαιστίνη. Δεν έχουν το κοιτάπι οι άλλοι. Οι Εβραίοι έχουν κοιτάπι. Αυτό είναι το marketing, εσύ, Βασίλη. Όχι. Έχουν ένα κοιτάπι το οποίο το χρησιμοποιούν. Για να τελειώσω, ένας Εβραίος μου είπε, αυτό γράφω στο βιβλίο, συμπεριφερόμαστε, λέει, σαν κάποιους οι οποίοι φύγαμε, λέει, από το σπίτι μας και πήγαμε διακοπές και γυρίσαμε ύστερα από 2 εβδομάδες και πήγαμε το σπίτι μας κατηλημμένο. Δεν φύγαμε, λέει, για 2 εβδομάδες, φύγαμε για 2.000 χρόνια. Άρα αυτοί μιλάνε τώρα για τον καιρό που ήταν εκεί πέρα. Ένα λεπτάκι, γιατί θέλει η κυρία πίσω να... Είναι μέσα στην οντολογική δομή και την ιστορική του εβραϊκού λαού, το άριζο. Δεν υπάρχει έννοια της γης, δηλαδή αν μελετήσει κανένας, η μοίρα τους το έφερε έτσι βέβαια, γιατί και αυτοί ήταν φιλοί παλιότερα, αλλά η ιστορία ήταν τέτοια που ήταν στην υπόσταση του ξεριζωμένου, της ξεριζωμένης και αφιλής μέσα από τις επανειλημμένες νοοτροπίες. Και επομένως είναι πολύ βασικό αυτό που λέω, Βασίλη, δεν έχουμε μια πραγματική επί της ουσίας επαφή με το χώμα, τη γη, αυτό που εννοούμε σαν... Η επαφή που έχουν με τη γη... Δηλαδή είναι και αυτοί ήταν και γι' αυτό δημιουργήσαν και τον μοδεθεϊσμό,
και την αφηρημένη Μην πας διάσταση τόσο του μακριά. κτίριου, το έξω από Μην το... πας τόσο μακριά. Μην πας. Άστο το δημοτισμό. Πάντως, νομίζω ότι δεν διαφωνείτε τόσο, γιατί στο βιβλίο κάποια στιγμή ο Βασίλης, μου λες αν κάνω λάθος, περιγράφει πόσο περιγράφεις πόσο σου φαίνεται περίεργο και σχεδόν γελίο, δεν το χρησιμοποιείς αυτό σαν λέξη, που κάποιοι ξανθοί γαλανομάτες που ήρθαν από τη Ρωσία ή ξέρω εγώ τι, έχουν τα όπλα και ελέγχουν τους Παλαιστίνιους πώς θα πάνε, από πού και τα λοιπά, και εγώ έχω μια εικόνα γι' αυτό να δείξω, αν θες. Αλλά πες μου αν αυτό γράφει. Θέλω να πω ότι πολλά πράγματα που αναφέρω εδώ πέρα δεν είναι μόναχα σκέψεις δικές μου, είναι και λόγια ανθρώπων και από τις δύο μεριές, και Παλαιστινίων και Αράβων. Όταν βλέπεις δηλαδή στην Καλάδια, εγώ είδα λευκούς, ξανθούς, με γαλάζια μάτια, με στολή, με όπλα, και απέναντι ήταν ο Άραβας, ο οποίος ήταν σκούρος, φόρεγε την κουφίγια, είχε ένα μάτι κλειστό γιατί έρχονταν το νοσοκομείο, ήταν εμφανώς αγρότης, μπορεί να έχει μερικές κατσίκες. Ο άλλος είναι φερτός, έχει πέσημα ανεξίπτωτο εκεί. Ήρθε προχτές. Πολλοί από αυτούς δεν ξέρουν και καλά αραβικά και τον ελέγχει. Είναι νέο παιδί και ταπεινώνει συνέχεια τον παππού του. Έτσι. Ένας παππούς όμως που μπορεί να τον ταπεινώνει είναι γέρος, γιατί ανήκει στην αντίπαλη φυλή, στη φυλή που ήδη κατέχει αυτό το χώρο. Κατέχει το χώρο και έρχομαι εγώ εδώ πέρα να τον πάρω με τη βία. Αυτό που λέει ο Στέλιος δηλαδή. Είναι επικισμός. Αλλά είναι ένας ιδιαίτερος επικισμός. Αυτοί έρχονται με αξιώσεις, έχουν κάποια συμβόλαια, έχουν κάνει συμβόλαιο με τον Θεό. Ναι. Έτσι, αυτή είναι δικιά σας. Πηγαίνετε, πάρτε τη. Ναι, Βασίλη, ούτε οι χασιδιστές, ούτε οι θρησκευόμενοι, οι πραγματικοί Εβραίοι δεν το δέχονται αυτό. Γιατί δεν έχουν σχέση με τη γη. Αυτοί λένε ότι ο Νετανιάχου και όλοι αυτοί οι έπικοι δεν είναι Εβραίοι, είναι κοσμικοί. Δεν υπάρχει Εβραίος που είναι κοσμικός, πρέπει να είναι θρησκευόμενος. Είναι θρήσκευμα ο Εβραϊσμός. Και πλάνη. Λοιπόν, λένε λοιπόν ότι αυτοί δεν είναι Εβραίοι. Γιατί οι Εβραίοι είναι λαός ο οποίος περιμένει το Μεσσία. Αυτό λέει το Ταλμούδ. Περιμένει το Μεσσία για να γυρίσουν. Ναι, αυτό το λένε οι Τοξιδάκηδες. Μα αυτοί είναι οι θρησκευόμενοι. Ναι, αυτοί. Εντάξει, έχει πολλές ερμηνείες. Όλοι δεν είναι μόνο αυτοί είναι οι φανατικοί. Ναι. Οι οποίοι δεν πάνε και στο στρατό και τους αφήνουν να μην βγαίνουν στο στρατό επειδή έχουν προσφέρει με τις γραφές, με την ανάγνωση των γραφών. Τόσα πολλά έχουν διασώσει τον Εβραϊσμό σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Οι οποίοι λένε δεν αναγνωρίζουμε τον κράτος γιατί το κράτος φτιάξει ο Μεσσίας. Αλλά οι υπόλοιποι θέλουν χώρο να μείνουν. Ναι, αλλά δεν έχουν ορίσει το κράτος τους. Γιατί δεν είχαν χώρο εκεί που μένανε, δηλαδή, δεν είχαν στην Ουκρανία χώρο. Στην Πολωνία μπορεί να Στην Ουκρανία δεν είχαν χώρο, στη Ρωσία δεν είχαν χώρο. Τώρα στο Ισραήλ τώρα έχει 1 εκατομμύριο Εβραίους από την Ουκρανία και τη Ρωσία, οι οποίοι έχουν τηλεοπτικό σταθμό γιατί μιλάνε μόνο Ρώσικα. Εντάξει, δεν νομίζω Έχουν όμως ότι εφημερίδες. συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Δεν νομίζω ότι το βιβλίο του Βασίλη πάει να λύσει αυτό το θέμα. Δηλαδή μπορούμε να το συζητάμε όλο το βράδυ, αλλά αυτό το θέμα δεν είναι η ουσία του βιβλίου του Βασίλη. Ο Βασίλης πήγε ένα ταξίδι εκεί, έζησε κάποια πράγματα, μίλησε με κάποιους ανθρώπους, του έδωσε ένα συναίσθημα και αυτό το μοιράζεται μέσα στο βιβλίο του. Τώρα, πολιτικά, όχι, πολιτικό... Αυτά τα αναφέρει ο Βασίλης και τα σχολιάζουμε. Ναι, καλά κάνετε και σχολιάζετε, αλλά δεν θα το λύσουμε, αυτό λέω μόνο. Αλλά είναι άνετο των πραγμάτων με τις κέλες. Εγώ νιώθω ότι υπάρχει μια, κάπως, όχι για να γεφυρώσω, αλλά υπάρχει κάπως μια μυθολογία του τόπου, της γης, σε αυτό που λες, γιατί να μην αποκτήσουν, ας πούμε, και οι Εβραίοι, η έννοια του χρόνου, μια σχέση με τη γη, διαφορετική από των Παλαιστινίων, αλλά μια σχέση με τη γη που πλέον να διεκδικούν τη δική τους σχέση με τη γη. Να πω εκεί πέρα, χρειάζεται και κάτι άλλο πέρα από τη σχέση που έχουν με τη γη. Έχουν διαφορετική σχέση με τη γη. Ναι. Αναπτύσσουν σιγά σιγά με τα κυβούς. Αλλά υπάρχει διαφορά. Η μία σχέση είναι ιδεολογική, η άλλη σχέση είναι βιωματική. Έτσι τα βρήκα από τον παππού μου. Ενώ ο άλλος έρχεται και
και ανοίγει ένα κοιτάπι θρησκευτικό, βρίσκει ένα αρχαίο συμβόλαιο που λέει ότι πιθανώς αυτός ο χώρος είναι αμφισβητούμενος, το παίρνει και δηλαδή είναι σαν να πάστε εσύ και εγώ που είμαστε άνθρωποι της πόλης να δουλέψουμε στα χωράφια. Ο άλλος είναι εκεί από μάμα και πάπα. Τα δισέγγωνα μπορεί να... Και ο Εβραίος έχει την κουβαλάει, το είπε η κυρία πριν από λίγο, την υπόθεση του γιώου μου. Λέει, είπε ίσως εδώ. Αυτό είναι. Ίσως εδώ να μην με διώξουν. Δεν είναι, και το Ισραήλ δεν είναι μια οντότητα η οποία είναι ακριβώς όλοι οι ίδιοι. Υπάρχουν οι θρησκευόμενοι, οι οποίοι έριξαν και τους επικισμούς και εκεί κατοικούν αυτοί, τους προστατεύει ο στρατός, δεν πάνε στρατό, όμως αυτοί είναι που πηγαίνουν εκεί και βγαίνουν μπροστά. Υπάρχουν οι πιο κοσμικοί, υπάρχουν οι πιο δυτικοί, υπάρχουν αυτοί που ήρθαν από τη Ρωσία, η οποία προφανώς και δεν έχουν καμία σχέση, αλλά δεν συγκρίνεται με την βρετανική απίκηση της Αγγλίας, γιατί οι Άγγλοι δεν πήγαν εκεί και είπαν μας διώξαν από κάπου, ίσως εδώ. Εντάξει, θα πάρουμε εκεί κάποιον άλλον, θα τους σκοτώσουμε, αλλά είμαστε κι εμείς διωγμένοι, ας πούμε. Γιατί όχι εδώ. Το Ισραήλ έχει το μύθο του. Ο Βρετανός άπικος δεν είχε το μύθο του, είχε μόνο την ισχύ του. Τέλος πάντων, απλά ήθελα να συγκεντρώσω λίγο την κουβέντα πάνω σε μια εμπειρία της Παλαιστίνης που δεν συζητάμε ποτέ. Συζητάμε συνέχεια το θέμα του ποιος κάνει τι για ποιο λόγο, αλλά υπάρχει και ένα βίωμα που περιγράφεις εσύ στο βιβλίο σου, που θεωρώ ότι αυτό είναι ωραίο. Είναι ωραίο να μπορούμε να ζήσουμε λίγο μαζί σου αυτό το κομμάτι, αυτό το ταξίδι. Κοίτα, προσπάθησα να πω, ναι, πες. Να μην ασχοληθώ μονάχα με τα μεγάλα πώς και γιατί και ποιος έχει δίκιο. Ναι. Αυτό έχει συζητηθεί πάρα πολύ. Και αυτή η συζήτηση με το Στέλιο τώρα, αυτά μπορεί να συνεχιστεί. Αλλά προσπάθησα να δείξω πώς νιώθουν οι άνθρωποι εκεί πέρα. Και οι μεν και οι δε, οι δύο πλευρές της σύγκρουσης. Γιατί εγώ αυτό είδα, μετά διάβασα. Εγώ από τη στιγμή που πήγα, αυτό άρχισα να βλέπω και αυτό με έστειλε στο να πάω να διαβάσω και να ασχοληθώ. Θες να διαβάσεις το βήμα σου? Να ρωτήσω κάτι για αυτό το ερώτημα που έφερε. Ότι ρίχνουν κάτω και αυτοί όλο ξανασηκώνονται. Από πού αντλούν τη δύναμη και δεν παραδίδονται. Έχει σχέση με αυτό που αναφέρατε για τον χρόνο, ότι για αυτούς ο χρόνος δεν είναι σήμερα, αύριο μεθαύριο, αλλά έχει γενιές γενεών. Είναι μόνο αυτό. Έχεις κάποια εικόνα από συνάντηση με ανθρώπους εκεί που να μπορεί να το μεταδώσεις ή να σου μετέδωσαν αυτοί αυτό το αίσθημα ότι για ποιο λόγο δεν παραδίνομαι. Δηλαδή με την έννοια ότι έχουν μια κουλτούρα αντίστασης, πολύ βαθιά όμως, δεν είναι φαινόμενο, δεν είναι ιδεολογία, είναι κάτι πιο βαθύ. Αυτό θέλω, αν... Είναι συνδεδεμένοι με τις βαθιές πηγές της ύπαρξης. Η Παλαιστίνη. Ποιες είναι αυτές? Εδώ μας θέλουν. Είναι η γη, τα νερά, ο αέρας. Είναι οι πρόγονοι. Είναι οι απόγονοι. Από την άλλη μεριά, όπως ακριβώς είμαστε εμείς, που ήμασταν ένας λαός και γινόμαστε ένας πληθυσμός και αποκοβόμαστε απ' όλα, το ίδιο συμβαίνει παντού, δεν έχει συμβεί στους Παλαιστίνιους. Οι Εβραίοι όμως είναι έτσι, οι Εβραίοι του Ισραήλ. Γίνονται έτσι. Είναι ο έρωτας, είναι ο θάνατος. Είναι να ζεις στο παρελθόν, να σκέφτεσαι το μέλλον. Οι Δυτικοί, όπως είναι και οι Εβραίοι, είναι συγκεντρωμένοι σε ένα στενό πράγμα, το οποίο είναι το παρόν. Ένα ατέλειωτο, συνεχώς επαναλαμβανόμενο παρόν. Εδώ έχει να κάνει το χρόνο. Αυτοί, όπως και εμείς, ζουνε σε ένα
αποκομμένο παρόν. Είναι σαν να ζεις, δηλαδή αυτό το αποκομμένο και επαναλαμβανόμενο παρόν είναι σαν να ζεις σε ένα ακροτήριο το οποίο το δέρνουν οι άνεμοι και οι θύελλες. Και δεν μπορείς να καταλάβεις από πού σου έρχονται τα χτυπήματα. Σε αυτή την κατάσταση είμαστε εμείς σήμερα. Και γι' αυτό είμαστε και αδύναμοι. Και γι' αυτό αδυνατίζουμε συνέχεια. Οι άλλοι που είναι ένας λαός αρχαίος, είναι ακόμα λαός και επιμένουν να είναι λαός και γι' αυτό βομβαρδίζονται. Ζουν στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον. Με τους πρόγονους, τους απόγονους, με τους τάφους τους, με τις τελετουργίες τους. Πώς είναι οι κηδείες στο Παλαιστινίο, πώς είναι οι κηδείες στις δικές μας, οι κηδείες των Εβραίων. Οι γάμοι, είναι όλο το χωριό. Τώρα τι γίνεται. Αυτά τα πράγματα είναι ζωντανά εκεί πέρα. Δηλαδή, αυτοί ζουν με αυτόν τον τρόπο, οι άλλοι στενεύει η βάση. Και όσο στενεύει η βάση στην οποία βρίσκεσαι, τόσο το ακροτήριο που το δέρνουν οι άνεμοι, τόσο η ανασφάλειά σου μεγαλώνει, η αίσθηση σιγουριάς μικραίνει και τόσο κοιτάς να αρπαχτείς δεξιά και αριστερά από όπου μπορέσεις. Σε αυτή τη θέση κινδύνου που βρίσκεσαι, γίνεσαι πολύ επικίνδυνος. Μπορείς να γίνεις επιθετικός. Μπορεί να προκαλέσεις πόλεμο, μπορεί να συντηρήσεις πόλεμο. Αυτό που βλέπουμε τώρα που γίνεται, ότι βαράνε στο ψαχνό για ένα χρόνο. Αυτό είναι, ναι, είναι τρέλα. Είναι πόλεμος είναι. Ναι. Θα βάζω στο μηδενισμό και το κενό. Ναι. Να πω κάτι, συγγνώμη. Αυτό που περιγράφεις τώρα στην ερώτηση από πού αντλούν τη δύναμη και έφερες κάποιες εικόνες, η κηδεία εκεί, η κηδεία εδώ κτλ. Είναι σαν λαός εκεί, απλώς πλήθος εδώ, ας πούμε. Με ερώτηση, ερωτηματικά. Είναι σαν να στους Παλαιστίνιους δεν έχουν περάσει ακόμα σε αυτό στο οποίο είμαστε ήδη εμείς βαθιά, το οποίο είναι ο ατομικισμός. Δηλαδή, τι εννοώ ατομικισμός, δεν εννοώ εγωισμός, εννοώ ότι αυτοπροσδιορίζονται ως άτομο πριν απ' όλα. Αυτοί είναι σαν να μην αυτοπροσδιορίζονται σαν άτομα, αλλά σαν μέλη ενός κοινωνικού πλέγματος. Δηλαδή, πώς να σου πω, είναι σαν να λέει κάποιος, ένας δυτικός τι περιμένεις όταν το ρωτήσεις ποιος είσαι, θα σου πει έχω αυτά τα πτυχία, αυτά που έχει καταφέρει μόνος του, έτσι. Το επάγγελμά του, έτσι. Εκεί είναι σαν να, στο ποιος είσαι, να απαντάνε περισσότερο όπως στις προ-νεωτερικές κοινωνίες, ότι είμαι ξάδερφος αυτού, θείος εκείνου, ανιψιός του άλλου, σε αυτό το χωριό έχω αυτό το ρόλο, έτσι. Αυτό δίνει μια... Είμαι ο σιδεράς του χωριού. Ναι, ο σιδεράς του χωριού, δηλαδή αυτό προσδιορίζεται ο καθένας, όχι ως ξεκομμένα από τους άλλους ή από αυτά που τον χωρίζουν από τους άλλους ή τον διαφοροποιούν και τον κάνουν πιο έξω από τους άλλους, αλλά αυτά που τον κάνουν να συμμετέχει σε ένα πλέγμα. Και μήπως αυτό θέλω να πω ότι είναι το στοιχείο που κρατάει αυτό το πλέγμα ενωμένο ακόμα. Γι' αυτό λέω εδώ έχει διαραγεί. Λαός και πληθυσμός. Ναι. Ο λαός έχει όλα αυτά που είπες, είναι ένας λαός. Αυτά τα οποία ζούμε είναι ένας πληθυσμός. Εμείς σαν κομμάτι πληθυσμού, ξατομικευμένοι, χυμαζόμαστε, δηλαδή είμαστε σε διαρκή κίνδυνο. Αυτοί μπορεί να βομβαρδίζονται, αλλά έχουν μια βαθύτερη εσωτερική σιγουριά. Αυτό το πράγμα εγώ το είδα, ένιωσα δέος, ένιωσα θαυμασμό, ένιωσα κάτι πολύ ξεχασμένο. Έτσι, γιατί το είδα αυτό το πράγμα, το είδα στην εξέπνεε. Δηλαδή όταν έφτανα εγώ, αυτό είχε αρχίσει να αποσύρεται από την πατρίδα μου. Και το νιώθω αυτό το πράγμα σαν έλλειψη. Ένιωσα μια νοσταλγία δηλαδή και αυτό είναι συνδεμένο με αυτό που με την ανάγκη να υπηρετήσω που είπα. Δηλαδή ότι θέλω να... Δεν έχουμε να δώσω, έχουμε και να πάρω. Καταλαβαίνω, έχουμε και να πάρω. Κάτι να πει ο Γιάννης. Παλαιστινιακή αρχή χτες μπήκε στην Τζενίν, σκότωσε 4 αντιστασιακούς και συνόδευε 36 άτομα.
ποιος λαός ενωμένος, κοινά πράγματα και τέτοια. Υπάρχει καθαρά ταξική και εθνοτική αντίσταση. Δηλαδή είναι όπως οι Κούρδοι. Όλοι οι Κούρδοι δεν είναι το ίδιο πράγμα. Έτσι και όλοι οι Παλαιστίνοι δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ας μην ωρεοποιούμε μια κατάσταση. Υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα τα οποία είναι στο πεδίο. Κάποιοι αντιστέκονται, κάποιοι έχουν επιλέξει να αντισταθούν, κάποιοι συνεργάζονται. Κάποιοι προδίδουν. Κάποιοι προδίδουν, κάποιοι βγάζουν λεφτά. Υπάρχουν ρουφιάνοι. Ναι. Αλλά δεν υπάρχει αυτό το. Έτσι, γιατί είχα την αίσθηση ότι μου παρουσιάζατε ένα πολύ όμορφο, το χωριάτικο. Όλα μαζί. Ναι, όλα να σου πω κάτι, σύμφωνοι με όλα αυτά, υπάρχουν οι προδοσίες, όλα αυτά, αλλά το ερώτημα ήταν ποιο είναι το στοιχείο που τους κρατάει να αντιστέκονται όσους αντιστέκονται. Που είναι πολύ. Αυτό ούτε τα εδάφια ούτε τίποτα. Η τρέλα είναι ένα μεταφορικό σχήμα. Είναι αυτό το θα μείνω ρε φίλε, θα μείνω, ό,τι θέλεις, γιατί από τη γη τους έχουν ξεριζώσει, τους έχουν διαλύσει. Δεν υπάρχει ας πούμε η διδιώχτη στην ουσία, συγγνώμη που σε ολοκληρώνω. Η διδιώχτη στην ουσία δεν υπάρχει σαν παλαιστινιακή οντότητα. Πριν από ένα χρόνο ακριβώς είχαμε κάνει μια εκδήλωση εκεί που είμαι, είχαμε φέρει τον εκπρόσωπο της Φατάχ και της Χαμάς στο μαγαζί και μιλάγανε. Δεν υπάρχει Παλαιστίνη στην ουσία. Υπάρχουν θύλακες οι οποίοι αντιστέκονται επειδή έχουν ένα όραμα, μια φαντασίωση, πες το όπως θες. Δεν υπάρχει Παλαιστίνη, παιδιά, αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα Ισραήλ που γαμάει και δέρνει και υπάρχουν άνθρωποι προλετάροι, φτωχοί, οι οποίοι αγωνίζονται για ένα εθνοτικό και μία άρχουσα τάξη της Παλαιστίνης, η οποία συνεργάζεται με... Και βέβαια υπάρχουν και κάποιοι φανατικοί έτσι, μουσουλμάνοι. Ο Βασίλης όμως λέει ότι υπάρχει η Παλαιστίνη. Υπάρχουν όλα μαζί. Ναι, αλλά κοίτα, εγώ συμφωνώ μαζί σου, αλλά συμφωνώ και λέω τα λόγια που είπαν οι Παλαιστίνοι. Ναι, εντάξει. Θέλω να πω ότι υπάρχει μεγάλος διχασμός μέσα στον Παλαιστινιακό λαό. Αλλά αυτό που κρατάει τον κάθε Παλαιστίνιο είναι η Παλαιστίνη. Μπορεί να είναι μια φαντασίωση ότι ανήκει σε ένα σύνολο, αλλά δεν είναι το ανατομικισμό του ή τη φτώχεια του ή την αδυναμία του ή την αδυναμία του να φύγει. Είναι η ιδέα της Παλαιστίνης που έχει μέσα του και είναι πιο σημαντική από τη ζωή την ίδια τη δικιά του και νομίζω αυτό κατάλαβα. Το 21, η Επανάσταση του 21, τα 7 χρόνια, τα 4 ήταν εμφύλιος. Κατά κάποιο τρόπο ήταν το μεγαλείο και η αθλειότητα. Όλα μαζί είναι δεμένα. Δηλαδή, εγώ μπορώ να σας αναφέρω από πράκτορα της Μοσάτ, ο οποίος εξηγεί πάρα πολύ καλά πώς μετατρέπουμε ένα Παλαιστίνιο Χασάπι σε Ρουφιάνο, σε πράκτορα. Ναι. Πάει, του κάνει επίσκεψη πολλές φορές, αγοράζει κρέας. Έχω και βαφτίσει, αν φτιάξουμε ένα κομμάτι εδώ και λοιπά, και αφού γίνονται φίλοι, και τα προβλήματά σου δύσκολη ιδέα και τα λοιπά. Αν μπορούσα να πάω στην Ιορδανία, να φέρω κρέας από εκεί πιο φθηνά, ας θα το κανονίσουμε. Παίρνα από την Ομαρχία. Πάει από κάθε πόλεμο. Ναι. Υπογράφει ένα χαρτί και εκείνη τη στιγμή λέει, αν είναι έξυπνος, έχει καταλάβει ότι εκείνη τη στιγμή στρατολογήθηκε. Ναι. Καταλαβαίνω. Ο οποίος κινδυνεύει πια από τους δικούς του. Δεν μπορεί πλέον να πει ότι παιδιά, εγώ αυτά τα λεφτά που έβγαλα και το κρέας που φέρνω και τα λοιπά τα παίρνω γιατί έχω ένα χαρτί και έχω δώσει κάποιες πληροφορίες. Κινδυνεύει. Και λες, είναι κομμάτια και από κόμματα όλα. Αλλά τα λόγια μιας Ελληνίδας από την Τζελίνη, που είναι παντρεμένη με Άραβα γιατρό, μου λέει ότι όταν ήρθε ο στρατός εδώ με τα αεροπλάνα και βομβάρδισε, είπε η αστυνομία του Αραφάτ θα αγωνιστούμε μέχρι τέλους. Με τον πρώτο μπαμ φύγανε. Και μείναν λέει 150 παιδιά της Φατάχ, της Χαμάς, του Λαϊκού Μετώπου και κάποιοι λέει, οι οποίοι τι ήταν λέει, αυτοί μπιλιάρδα μπορεί να παίζανε, οι οποίοι απλά είδαν ότι αυτό που γινόταν ήταν απαράδεκτο. Είχαμε δικαίωμα να πάμε να βρούμε διοκτησίες γονιών μας ή προγόνων μας και να τα απαιτήσουμε. Κάποτε το κάναμε αυτό το πράγμα με κάτι ξαδέρφια μου, γιατί ήταν πολύ
αυτοί στους οποίους ανήκαν τα όσα αφήσαν οι προγονείς μας. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι από ένα σημείο και μετά, όντας εδώ, εγώ γεννήθηκα εδώ, οι γονείς μου ήταν πρόσφυγες, ήρθαν με τον πόλεμο. Από ένα σημείο και μετά δεν είχα κανένα ενδιαφέρον να πάω να βρω τα χτήματα των γονιών. Γιατί ζούσα σε μια άλλη πραγματικότητα. Πράγμα το οποίο νομίζω ότι ισχύει για πάρα πολλούς πρόσφυγες σε διάφορες αντίστοιχες. Εντάξει, το Παλαιστινιακό και με το Ισραήλ δεν είναι το ίδιο. Απλά θέλω να πω ότι η ρίζα είναι ένα πράγμα που κάποια στιγμή ξεχνιέται. Εντάξει, άλλο αυτό είναι. Όπου γης και πατρίδα. Υπάρχει το όπου γης και πατρίδα, το οποίο είναι η ρίζα ναι μεν, αλλά τώρα είναι μεγάλο θέμα. Ναι, είναι μεγάλο θέμα. Υπάρχουν ξεριζωμένοι, οι οποίοι στο Βερολίνο, ας πούμε, υπάρχουν Τούρκοι, οι οποίοι είναι Βερολινέζοι πια. Ναι. Θέλω να πω κάτι σε σχέση με το βιβλίο. Δεν ξέρω αν το έχετε διαβάσει, το οποίο έχετε διαβάσει χθες. Θέλω να σας πω πώς ένιωσα καθώς το διάβασα. Κατάλαβα ότι ήταν ένα βιβλίο που συμπλήρωνε όλες τις άλλες γνώσεις που είχα και από χιλιάδες βιβλία που είχα διαβάσει για το Παλαιστινιακό, που ήταν συνήθως πολιτικά βιβλία. Εξηγούσαν πολλά, το αντιπέιτσα για αυτό που έλεγε ο Στέλιος του πριν. Αυτό είναι λίγο διαφορετικό. Ο τρόπος γραφής ήταν πιο ανθρώπινος, πιο ποιητικός και μου ανέδειξε μυρωδιές και γεύσεις και σκέψεις που γυροδοτήθηκαν στο μυαλό μου, που δεν τις είχα από τα αμοιβώς πολιτικά βιβλία. Και κυρίως ήταν η έκπληξη με την οποία ο Βασίλης ήρθε κοντά και κατάλαβε και έπαιξε πάνω στα γεγονότα και είδε τους ανθρώπους και του προκάλεσαν αυτές τις απορίες μας. Πώς γίνεται, ρε παιδί μου, αυτοί οι άνθρωποι να το κάνουν αυτό. Αυτό κατάλαβα. Το έλεγα σε πολλά σημεία του κειμένου σου και του λόγου σου. Και με έφερε και εμένα, δεν ξέρω αν κι εσείς έχετε αισθανθεί ποτέ στη ζωή σας που βλέπετε κάποιους ανθρώπους και λες μας πώς το κάνουν, ρε παιδί μου, αυτό. Μετά τα γεγονότα του περσινού Οκτώβρη, με τα γνωστά γεγονότα, μπήκαν στην Τζενή και διέλυσαν το Freedom Theater. Εμείς είχαμε μια σχέση, ο οργάνωσης μου είχε μια σχέση με αυτούς εκεί πέρα. Όπως και με κάποιους ανθρώπους του θεάτρου στη Γάζα, από 8. Και μας στέλνανε φωτογραφίες και μας στέλνανε βίντεο, προσπαθούσαν να κάνουν μια κινητοποίηση. Και τους βγάλαμε στο Zoom κάποιες και συζητάγαμε. Και ήταν βομβαρδισμένο το κτίριο και το άλλο απόγευμα ήταν τα παιδάκια μέσα και παίζανε. Και έλεγες, πώς γίνεται και πώς το κάνουν αυτό. Αυτή την απορία που εξέφρασες πολλές φορές και εσύ και τώρα και στο βιβλίο, την κατάλαβα και την νιώσα λίγο με τις δικές μου μνήμες και τις απορίες πώς καταφέρουν αυτοί οι άνθρωποι και σηκώνονται ενώ τους πρόχνουν. Και είδα αυτά τα παιδάκια που έχουν βομβαρδισμένο θεατράκι, που είναι στην Τζενή, στον προσφυγικό καταβλισμό. Το άλλο απόγευμα αμέσως παίζανε εκεί. Θέατρο, ξέρω τι κάνανε. Και ήταν μια μόνη αγωνία, μια μόνη θαυμασμός τέτοιου τύπου. Ναι. Πάντως, συγγνώμη να πω μια... Γεια σου. Και θέλω να πω ότι αυτό μου αυτές τις μυρωδιές και αυτές τις γεύσεις και αυτές τις σκέψεις που βρήκα από το βιβλίο σου και σε ευχαριστώ γι' αυτό. Βεβαίως δεν απαντάω όλα τα πολιτικά θέματα, εννοείται. Έτσι και μπορεί να λάβει και φωτιές κιόλας όταν αυτό το γράφεις καμιά φορά. Όπως λέγεται. Αυτά είναι ωραία όμως να τα κουβεντιάζουμε μετά πίνοντας μπύρες και τέτοια, αφού το έχουμε διαβάσει, έχουμε και διαβάσει και άλλα πολλά. Πάντως αυτό με το γκρεμισμένο θέατρο στην Τζενή, στον καταβλισμό, εγώ θέλω να πω ότι και εδώ έχει κόσμο που οι ζωές τους είναι γκρεμισμένες και ακόμα βρίσκουν τρόπο να κάνουν πράγματα όμορφα. Και νομίζω ότι και εμείς πρέπει να το βλέπουμε αυτό, ότι και εδώ έχει τέτοιες ζωές γκρεμισμένες. Δηλαδή, ναι, τέλος πάντων, να τα στηρίζουμε λίγο αυτό. Αυτό είναι μια παρένθεση. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τον Βασίλη και ένα δεύτερο, αν μου επιτρέπετε, μια δεύτερη σκέψη. Επειδή έχει σχέση με Ισραηλινούς, εγώ πολύ λίγους έχω συναντήσει από το 1988 που πήγα πρώτη φορά εκεί και κράτησα λίγο μικρές επαφές που χαθήκανε τώρα. Και δεν είμαι σίγουρος και πώς αισθάνονται αυτοί οι άνθρωποι.
Δεν ξέρω, δεν ξέρω τι να κάνουμε. Εδώ πέρα υπάρχει ένα διεθνές κίνημα μποϊκοτάζ, όπως ξέρετε, και των πανεπιστημιακών σχέσεων και των καλλιτεχνικών δράσεων από όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν συνεργαστεί με το καθεστώς Νετανιάχου. Η άποψή μας είναι ότι δεν συνεργαζόμαστε ποτέ με αυτούς. Και είναι αυτοί οι λίγοι που λες τι θα θέλανε περισσότερο. Έχεις μια εικόνα, μια αίσθηση, τι θα θέλανε, γιατί διάβασα από κάποιους, ειδικά τον πρώτο μήνα των γεγονότων πέρυσι τον Οκτώβριο, ότι σαν έκανε πάρα πολύ μόνοι τους όταν όλοι οι φίλοι τους, οι δικοί τους εγκατέλειψαν ξαφνικά, τους γράφανε γράμματα, τους στέλνανε ένα email και τέτοια. Και αναρωτιέμαι αν υπάρχουν 5-10 άνθρωποι ας πούμε, μέσα στο Ισραήλ που έχουν την ανάγκη να τους στηρίξει η εξωτερική κοινότητα απ' έξω, ποιοι είναι αυτοί και τι θα θέλανε και τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Δεν ξέρω αν εσύ οι άνθρωποι που ξέρεις σου έχουν μεταφέρει κάποια αίσθηση πάνω σε αυτό. Το θέμα είναι το εξής τώρα, ότι οι Παλαιστίνοι άμα τους ρωτήσεις τι θέλουν, σου λέει τώρα πια μία χώρα για όλους. Δεν ξέρω τώρα πώς νιώθει μετά τις 7 Οκτώβρη. Εννοούσα τους Ισραηλινούς. Ναι, για τους Ισραηλινούς. Οι Ισραηλινοί αντιδρούν με τρόμο, με φόβο. Φόβο, μίσος, δηλαδή είναι σαν τον κλέφτη ρε παιδί μου, που το άρπαξε και φοβάται ότι θα το πιάσουν και είναι αυτό το δίπολο, φόβος, μίσος. Ο άλλος έχει τη σιγουριά ότι είναι ο πραγματικός κάτοικος, είναι ο γηγενής. Πατά τα πόδια του γερά στο κόμμα. Και σου λέει, έλα και εσύ εδώ, αλλά με όρους ισότητας. Δεν θα έκανε πρόβλημα. Ο απλός κόσμος, δηλαδή οι γυναίκες, τεχνίτες, άντρες, τους οποίους μίλησα, δεν θα είχαν πρόβλημα να φτιάξουν μία χώρα όλοι μαζί, πολύ φιλετική, πολύ εθνική, πολύ θρησκευτική. Οι άλλοι όμως όχι. Οι άλλοι νιώθουν ότι αυτό το μέρος το πιάσαμε, είναι δικό μας, να τους διώξουμε. Δηλαδή είναι αυτή η κουλτούρα του αποκλεισμού, του διαχωρισμού. Πάει πολύ βαθιά αυτό το πράγμα τώρα. Γιατί και πώς συμβαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό αντιλεί από το τραύμα του ολοκαυτώματος που θεωρεί ο Εβραίος δικαιωματικά μετά από αυτό το καθέ, ότι εγώ μπορεί να είμαι ο γαμάω και δέρνω. Δηλαδή το πάθος δεν έγινε μάθος, αλλά έγινε μία. Είναι διαστροφή όμως αυτό το πράγμα. Έτσι. Είναι διαστροφή αυτό. Δεν είναι όλοι αυτοί που περάσαν τα στρατόπεδα θα γίνουν έτσι. Υπάρχει μια παράδοση όμως αυτό και υπάρχει μια συγχορδία έτσι υπεράσπισης αυτού. Επειδή είπανε ποτέ ξανά σε εμάς. Μια καραμέλα, ναι. Αντιθέτως υπάρχει μια γυναίκα η οποία σε μεγάλη ηλικία πήγε στο Ισραήλ κάτω με το νούμερο εδώ πέρα τα στρατόπεδα, την πάσα σε ένα σπίτι και αυτή είδε τους καναπέδες, τους τετζερέδες, είδε ότι το σπίτι μόλις είχε αφαιθεί. Λέει, ποιοι ήταν, Άραβες, λέει. Φύγανε, είναι δικό σου. Και λέει, με συγχωρείτε, λέει, εγώ δεν είχα το στρατόπεδο εδώ πέρα για να πάω εκεί. Και συγχωρείτε και έφυγε από το Ισραήλ. Εγώ αυτή τη βλέπω σωστή αντιμετώπιση. Κάτι Βασίλη, από αφηγητής και τοποθετητής, είσαι και λίγο γεωγράφος. Έχεις κάτι, μιλάμε συνεχώς για τη γη. Εντάξει, προφανώς υπάρχει η ιδέα της σύνδεσης του ανθρώπου με τη γη, η οποία έχει και ένα κομμάτι λίγο ιδεαλιστικό τέλος πάντων. Έχει κάτι η γη, κάτι το ιδιαίτερο. Έχω μια προσωπική μαρτυρία από τον δικό μου τον παππού, ο οποίος πολέμησε στο Ελεγαμένη, βρέθηκε στα σύρματα, το έσκασε από τα σύρματα και πήγε στην Παλαιστίνη. Και μου είπε το εξής, μου λέει, και εγώ μου λέει, θα τσακωνόμουν για αυτή τη γη. Έχει κάτι το ιδιαίτερο, μου λέει, όποιο τα πω και να φας, όποιον όχι να σου τα έχεις φάει ποτέ. Εσύ είδες, ας πούμε, την περπάτησες και τη γη την πάτησες, είδες την θάλασσα, έχει κάτι το οποίο σε κρατάει. Δεν το έλεγα, είναι ένας καλός τόπος. Είναι ένας καλός τόπος μέσα στην έρημο, αλλά και Ελλάδα είναι ένας καλός τόπος. Δηλαδή, όταν σηκώνεσαι με το αεροπλάνο, βλέπεις κάτω μία γραμμή παραλία η οποία αρχίζει από τη Συρία πάνω από την Τουρκία, την Αλεξανδρέτα και φτάνει μέχρι το Σινά. Μία γραμμή, μια παραλία είναι αυτή. Μπορεί να κάνει λίγο έτσι. Δεν βλέπεις τον δαντελωτό που βλέπεις στην Ελλάδα. Μετά είναι η άμμος, μετά είναι το πράσινο, τα χωράφια και μετά αρχίζει έρημος. Δηλαδή στη Ραμάλα που έκατσα πολύ καιρό, ξυπνάγα το πρωί και ήταν θολός ο ήλιος από 3 εκατομμύρια κόκκους άμμου. Δεν έχει την καθαρότητα που έχει εδώ. Αλλά μέσα στη γύρω έρημο είναι ένας τόπος, ας πούμε, έχει τους πορτοκαλαιώνες, έχει... Δεν νομίζω πως είναι ο μοναδικός τόπος που
ο οποίος δικαιολογεί το χαμό που γίνεται. Άλλα πράγματα είναι. Δεν έχει αντικειμενικό μέγεθος το δέσιμο. Είναι κάτι πάρα πολύ, δηλαδή μπορεί να αγαπήσεις το κάθε τι που με το οποίο μεγάλωσες και δέχτηκες. Το κάθε τι, από την έρημο μέχρι τον βράχο μέχρι το... Τα βουνά, τα γυμνά βουνά. Τα γυμνά βουνά. Τα γυμνά βουνά. Εμένα μου άρεσε αυτό που είπε ο τελευταίος που διάβασε το βιβλίο σου και είπε ότι του άρεσε γιατί ήταν ανθρώπινο και δεν ήταν σε αυτό το πλαίσιο το πολύ πολιτικό βαρύ, ας πούμε, που ζούμε αυτές τις μέρες. Άρα θες να μας διαβάσεις το ποίημα σου. Πρωτού τελειώσουμε. Πρωτού τελειώσουμε. Ονειρεύτηκα πώς πρέπει να πεθάνω. Παλαιστίνη αγαπημένη, με τα παιδιά που δουλεύουν σαν άση της φεντόνα, με τις γυναίκες που βαδίζουν στιτές, έχοντας μέσα τους μια γυναικεία θεότητα, με τους άντρες λιγόλογους και αυστηρούς, που έχουν το βλέμμα ίσια μπροστά, πέρα από τη φυλακή και τη νυχτερινή ρηπή, για σένα ας βγω από τον κύκλο που μέσα του κλείστηκε η ζωή μου. Μια λοφομπλαγιά στην Τζενίν, με 3 κυπαρίσια, περιμένει τον τάφο μου, τάφο ενός αχίδ, τον μόνο που θα μου δώσει ησυχία. Αρκεί να βλέπω τις κορφές τους που γυρεύουν να αρπάξουν λίγο ουρανό. Αρκεί να έρχεται η Αρίφα να μου σιγοτραγουδά, αρκεί να έρχεται ο Γκαμάλ και να μου φέρνει νέα, να έρχονται και οι φίλοι του, να κάθονται στη σκιά, να ακούω για σένα Παλαιστίνη. Ας έρχεται και ένα πουλάκι σαν μένω μοναχός να μου αλαφροκελαϊδά, ότι ακόμα άνεμος παλεύει μ' άνεμο και το σφυρί χοροπηδά πάνω στα μόνη. Θα ξέρω τότε ότι είναι ζωντανός ο σιδεράς και η παραγή στα φυσερά. Θα ξέρω τότε ότι η άμμος στις σκάλες μιας πολυκατοικίας στη Γιάφα με περιμένει να ξαναγυρίσω. Και στη Γάζα, μετά τη βροχή, θα με χαιρετήσουν οι χαρταετοί. Παλαιστίνη, θα μπορέσει η πατρίδα μου να γίνει σαν και σένα αγαπημένη, ας είναι τότε να πεθάνω στην Πατρόα γη.